Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε στο καινούριο επεισόδιο από τα Αλόνια στα Σαλόνια νούμερο 24. Το σημερινό επεισόδιο θα δούμε τα μάτς του κυπέλου με τον Ατρόμητο, όπως σας είχα ρωτήσει στο προηγούμενο επεισόδιο και μου είχατε απαντήσει κάτω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που γενικά συμμετέχετε στη σειρά με τα like σας. Πάμε παιδιά κάθε επεισόδιο να ξεπερνάμε τον εαυτό μας από το προηγούμενο και να κάνουμε όλο και περισσότερα like και σχόλια. Και φυσικά στα σχόλια όσες φορές σας έχω ρωτήσει. Έπαθα να μην είναι εγκεφαλικό. Όσες φορές σας έχω ρωτήσει, μου έχετε απαντήσει και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας, διότι είναι πάρα πολύ ωραίο να διαλέγετε εσείς το τι θέλετε να δείτε στο επόμενο επεισόδιο. Φυσικά με τη δικιά μου καθοδήγηση, ρε παιδί μου, για να πάω τη σειρά εκεί που θέλω. Στο σημερινό επεισόδιο, όπως είπα, θα δούμε τα μάτς με τον Ατρόμητο. Έπαιξα ένα ματσάκι μόνος μου με την ΑΕΚ, όπως βλέπετε, έφερα 1-1. Θα πάμε να δούμε πώς και γιατί. Και φυσικά έχει ανοίξει η μεταγραφική περίοδος. Δεν έχουμε κάποια λεφτά για να κάνουμε μεταγραφές αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αλλά μπορούμε να φροντίσουμε να κλείσουμε κάποιους παίχτες για το καλοκαίρι. Θα πάμε να τα δούμε όλα αυτά εννοείται στη συνέχεια, αλλά πριν από όλα αυτά θα δούμε το χορηγό μας που στηρίζει το κανάλι και το στηρίζετε και εσείς με τις αγορές σας. Eneba.com για να αγοράσεις το αγαπημένο σου παιχνίδι πάρα πολύ φθηνά. Τσεκάρε κάτω στην περιγραφή όπου βρίσκεται το ανανεωμένο και εξελινισμένο πλέον site του Eneba και φυσικά να αγοράσεις όποιο παιχνίδι θες από όποια πλατφόρμα και αν προέρχεται, είτε από Steam, είτε από Epic, είτε κάρτες για το PSN, είτε για το Xbox, είτε για τα Windows 10 που βγάζουν και εκεί πέρα παιχνίδια σε πάρα πολύ φθηνές τιμές. Και αν θες κι άλλη έκπτωση, δωρεάν, γράφοντας απλά τον κωδικό Alex Morak, παίρνεις 3% έκπτωση παραπάνω πριν το checkout. Μην το ξεχνάς αυτό, γιατί με αυτόν τον τρόπο στηρίζεις και το κανάλι και στηρίζεις το να συνεχίσει να υπάρχει αυτός ο χορηγός εδώ πέρα και γενικότερα να δραστηριοποιείται και στην Ελλάδα. Γιατί επενδύει χρήματα στο ελληνικό YouTube η Eneba. Οπότε, πάμε να δούμε το βιντεάκι τους και επιστρέφουμε για να δούμε τι έκανα στο μάτς με την ΑΕΚ και ποιους παίκτες προσπαθούμε να φέρουμε για το καλοκαίρι. Λοιπόν, στο μάτς με την ΑΕΚ μέσα στην Αγία Σοφιά στη Νέα Φιλαδέλφεια, κατάμεσο το γήπεδο, είχαμε και 645 εκδρομής από την Καλαμάτα. 1-1, η ΑΕΚ προηγήθηκε πάρα πολύ νωρίς το 17 με το Μουνιός. Εμείς δυσκολευόμασταν αρκετά να βρούμε τη δίωδό μας προς το αντίπαλο τέρμα. Κάναμε αρκετά σούτ, αλλά όπως βλέπετε πολύ λίγα στο τέρμα, μόλις 3 on target. Αλλά στο 74 η χρυσή αλλαγή, Super Sub ο Ντεκάρ, μπήκε στη θέση του Λιχάτζη και σκόραρε από ένα τετ-α-τετ με το αριστερό. Πλάσαρε και κάνει το 1-1 το τελικό αποτέλεσμα. Στο τέλος είχε μια ευκαιρία ακόμα μεγάλη η ΑΕΚ να καταφέρει να πάρει την νίκη. Ευτυχώς δεν το έβαλε τον γκολ εκεί πέρα. Εμείς ήμασταν πάρα πολύ κακοί, μας επηρέασε η διακοπή του πρωταθλήματος λόγω Μουντιάλ. Και τώρα που πάμε Μουντιάλ, γιατί να μην πάμε να δούμε ποιος πήρε το Μουντιάλ και θα εκπλαγείτε λιγάκι πώς εξελίχθηκε το όλο πράγμα. Γιατί αν πάμε εδώ πέρα στο... θα δείτε εδώ πέρα στο Μουντιάλ λοιπόν ότι στο δεύτερο γύρο παίξανε όλες αυτές οι ομάδες. Η ελληνική ομάδα δεν είχε περάσει το Μουντιάλ, η εθνική ομάδα της Ελλάδος. Και ο παγκόσμιος πρωταθλητής είναι η Αγγλία στα πέναλτι απέναντι στην Ολλανδία. Η οποία Αγγλία, παιδιά, έχει κάνει τρομερό Μουντιάλ, διότι έχει αποκλείσει στο δεύτερο γύρο την Ισπανία, στα προημιτελικά τη Γαλλία, στα ημιτελικά τη Γερμανία και στον τελικό την Ολλανδία. Δηλαδή, ίσως τις καλύτερες ομάδες που θα μπορούσε να αντιμετωπίσει. Εντάξει, ίσως θα μπορούσε να αντιμετωπίσει και την Πορτογαλία, αλλά οκ, βρισκόταν σε άλλο όμιλο. Και όπως βλέπετε, η Βραζιλία έμεινε εκτός από το δεύτερο γύρο. Η Αργεντινή έμεινε εκτός από το δεύτερο γύρο. Αυτό το παγκόσμιο κύπελλο φάνηκε να είναι λίγο Euro. Γιατί αν δείτε τις ομάδες στο προημιτελικό, υπάρχει μία ομάδα εκτός Ευρώπης. Το Μεξικό μόνο. Καμία άλλη. Οπότε η Αγγλία είναι η παγκόσμια πρωταθλήτρια. Στον τελικό με την Ολλανδία. Και όπως είπαμε, κατάφερε και απέκλεισε και Γερμανία και Γαλλία και Ισπανία. Πολύ μεγάλα φαβόροι και τα τρία για τον τίτλο. Η Γερμανία κατέκτησε την τρίτη θέση απέναντι στην Κροατία, στον μικρό τελικό. Και πάμε να δούμε λίγο τώρα τι μεταγραφές προσπαθώ να κάνω για το καλοκαίρι. Λοιπόν, έκλεισα τον Μιρτζάντ Άλιτς. Ένα ταλεντάκι 18 χρονών που έχει όλο το μέλλον μπροστά του. Είναι Βόσνιος, παίζει στη Σαράγεβο. Τον πήραμε ελεύθερο με 100.000 μισθό. Μου ξεφράγιασε εκεί πέρα, αλλά οκ.
Μπορεί εδώ πέρα να λέει ότι το consistency δεν είναι πάρα πολύ ψηλό, αλλά κατά πάσα πιθανότητα όταν έρθει στην ομάδα μας δεν θα υπάρχει πλέον αυτό το consistency. Δηλαδή, έχω παρατηρήσει και στα live εδώ πέρα μαζί που βλέπουμε ότι παίρνουμε έναν παίχτη, όταν έρχεται στην ομάδα το consistency εξαφανίζεται από τα αρνητικά. Επίσης, μπορεί αυτό να είναι οριακά, δηλαδή να έχει από 10 και κάτω, νομίζω το λέει ότι υπάρχει πρόβλημα στο consistency, να είναι 9 ή να είναι 10 ακριβώς. Καταλάβετε τι θέλω να πω. Οπότε, θεωρώ ότι είναι εξαιρετική περίπτωση, θα φτιάξει λίγο την ψυχραιμία του. Και θα γίνει ένας εξαιρετικός advanced forward, νομίζω. Οπότε δεν έχω κανένα παράπονο με αυτό. Είναι ψηλός, είναι γρήγορος, πολύ ωραίος. Λογικά θα βρίσκεται στην ομάδα του χρόνου, δεν θα φύγει ιδανικός εννοείται. Μήπως προλάβουμε να τον κάνουμε και homegrown στο σύλλογο, δύσκολο. Στην άλλη περίπτωση, κλείσαμε ελεύθερο τον Gonzalo Lureiro που έλυγε το συμβόλαιό του από την Benfica. Προσπαθούμε να φέρουμε το Μητρόφσκι, αλλά έχει γίνει ένα ντεμαράζ προτάσεων εδώ πέρα από πολύ καλές ομάδες όπως η Σάλκε, η Βέρντερ, η Μάιντζ από τη Γερμανία και η Τρίζ, γιατί έχει γερμανική δεύτερη υπηκότητα ο Μητρόφσκι. Και η Μαρίτιμο. Νομίζω ότι από τη Μαρίτιμο δεν έχουμε να φοβόμαστε, αλλά Σάλκε και Βέρντερ πολύ δύσκολα θα τις κοντράρουμε. Και δυστυχώς ο Μητρόφσκι το καλοκαίρι θα αποχωρήσει από την ομάδα. Οκ, τι να κάνουμε. Έχουμε τον Ιατρούδη, θέλουμε να το στηρίξουμε. Δεν είναι Μητρόφσκι, αλλά είναι πολύ καλός παίκτης και αυτός. Προσπαθούμε επίσης να κλείσουμε τον Μπρούνο Πάζ, ο οποίος δεν με τρελαίνει, αλλά μπορώ να τον κλείσω ως ελεύθερο, έτσι ώστε του χρόνου τον Δεκέμβρη π.χ. να τον πουλήσω και να βγάλω και κάποια λεφτά από εκείνον. Και προσπαθώ να φέρω και τον Πέδρο Μέντες, του έχουν κάνει ήδη πρόταση οι Τσάβες και η Τοντέλα. Νομίζω, έχω την εντύπωση ότι μπορούμε να τον φέρουμε χωρίς να μας τον κλέψει κάποια από τις άλλες δύο ομάδες. Είναι καλός παίχτης. Είναι λίγο ρίσκο, διότι σε μερικά save βγαίνει, σε άλλα save δεν βγαίνει. Τον έχω πετύχει σε save να έχει βγει και να τον έχω αντίπαλο και να με παστελώνει όσο δεν πάει. Παλιό wonder kitάκι, πολύ δυνατό ο Πέδρο Μέντες, που αν έρθει θα είναι μαζί με τον Αλίτς και τον Πέρες η τριάδα μας στα 4. Έχουμε ανανεώσει όλους όσους λήγανε το συμβόλαιό τους, δηλαδή Βρουσάη έλεγε το συμβόλαιό του, τον ανανέωσα με σκοπό μήπως καταφέρω και τον πουλήσω το Δεκέμβρη. Το Γενάρη, το καλοκαίρι, συγγνώμη. Το Μάνο επίσης τον ανανέωσα, είναι και 28, δεν έχει. Πλέον έχει φτάσει το ταβάνι του, πλέον δεν θα εξελιχθεί παραπάνω. Οπότε κατά πάσα πιθανότητα θα αποχωρήσει και ο Μάνος το καλοκαίρι. Βέβαια είναι δύο παίχτες που έχουν homegrown την Ελλάδα και βοηθάνε στις δηλώσεις αυτοί. Ανανεώσαμε τον Ιατρούδη και τον πιστεύω πάρα πολύ, να σας πω την αλήθεια, είναι και πιτσιρικάς ακόμα 23 χρονών. Μπορεί να βελτιωθεί πιστεύω κι άλλο. Και δεν ανανεώσαμε κάποιον άλλον, δεν έλεγε κάποιο άλλο το συμβόλαιο. Πάρα πολλοί δανεισμοί όπως θα δείτε εδώ πέρα λήγουνε το καλοκαίρι. Κάποιους από αυτούς ίσως να μπορέσουμε να τους αγοράσουμε το καλοκαίρι, να τους ξαναδανειστούμε. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή, γιατί το budget θα το έχουμε πάρει πριν ξεκινήσει η καινούργια χρονιά, οπότε θα έχω λεφτά στα χέρια μου. Ελπίζω τώρα πλέον με τους Πορτογάλους να μπορώ να κάνω καμιά μεταγραφή. Οπότε μάλλον θα κινηθούμε για κάποιους από αυτούς. Τώρα κάποιον Τομάς, κάποιον Τεκαπετρί, η Σίντορ κτλ. Σιγά σιγά θα πρέπει να τους ξεχνάμε. Βοήθησαν πάρα πολύ την ομάδα. Θα βρούμε άλλους και γιατί όχι στο μέλλον να επανέλθουμε και να τους ξαναπάρουμε στην ομάδα μας, μιας και έχουν γράψει τη δική τους ιστορία μέχρι τώρα στην ομάδα. Τώρα όσον αφορά το μάτς με τον Ατρόμητο, είναι μια εύκολη κλήρωση. Θεωρώ, θα μπορούσε να ήταν και πολύ πιο δύσκολη. Το μάτς με τον Ατρόμητο, παίζουμε το πρώτο μάτς εντός έδρας, θα πάμε να τα δούμε και τα δύο ματσάκια εννοείται. Και στο conference έχει γίνει η κλήρωση του πρώτου νοκάουτ, εμείς παίζουμε στο δεύτερο νοκάουτ επειδή βγήκαμε πρώτοι στον όμιλο, οπότε περνάμε έναν γύρο έξτρα. Εδώ πέρα αγωνίζονται αυτοί που βγήκανε τρίτη στο Europa League και συνεχίσαν στο conference με τους δεύτερους του conference. Πολύ ωραίο συστηματάκι αυτό και το ίδιο γίνεται και στο Europa. Δηλαδή, οι τρίτοι του Champions League με τους δεύτερους του Europa παίζουν στον πρώτο νοκάουτ και όποιοι περάσουν από εκεί πέρα τους περιμένουν οι πρώτοι του Europa League. Οπότε σου λέει, κατάφερες και βγήκες στον όμιλό σου πρώτος. Πάρα πολύ ωραία. Είσαι εξαιρετικός, κερδίζεις ένα γύρο. Γιατί να παίξεις με αυτούς που θα έρθουν από το Champions League και είναι θεωρητικά πιο δυνατοί. Είσαι πάρα πολύ καλός, έπαιξες από την αρχή στον όμιλο, βγήκες πρώτος, παίρνας το δεύτερο γύρο κατευθείαν. Οπότε το έχουν κάνει έτσι, μάλλον έτσι θα γίνει και στην πραγματικότητα, πάρα πολύ όμορφο. Εμένα μου αρέσει αρκετά πολύ. Ουσιαστικά δηλαδή θα παίξουμε το Μάρτιο το πρώτο μας ευρωπαϊκό μάτς για την καινούργια χρονιά. Οπότε έχουμε ακόμα μπροστά μας να δούμε για την Ευρώπη. Φτάσαμε λοιπόν στη μέρα του αγώνα, Καλαμάτα Ατρόμητος στο δημοτικό στάδιο Καλαμάτας της παραλίας.
4.274 εισιτήρια από τα 4.496, θα είναι σχετικά γεμάτο το γήπεδο. Τα προηγούμενα 4 παιχνίδια που έχουμε αγωνιστεί απέναντι στον Ατρόμητο έχουμε 4 νίκες, οπότε η υπεροστορία είναι υπέρ μας. Δεν έχουμε κάποια απουσία ή κάτι. Προπονητής του Ατρόμητου είναι ο Αμπέλ Φερέιρα, τον βλέπετε εδώ πέρα. Και διαιτητής θα είναι ο Μένιος Κουτσιάφτης του συνδέσμου. Κάτι, δεν θυμάμαι. 2 απόδοση ο Άσος, 3-20 το χ και 3-20 το διπλό, οπότε είναι έτσι ψιλοντερμπάκι για τους Bookers. Θεωρώ ότι ένα καθαρό σκορ με ένα 0-2-0 χωρίς να δεχτούμε εκτός έδρας γκολ θα ήταν εξαιρετικό. Πάμε στα αποδυτήρια να ανακοινώσουμε την ενδεκάδα και τα λέμε στον αγωνιστικό χώρο για να τη δούμε και μαζί. Με αλλαγές κατεβαίνουμε λοιπόν σε αυτό το match, με Τζολάκι κάτω από τα δοκάρια που θα κάνει ντεμπούτο για την, με την ομάδα της Μαύρης Θύελλας. Λίρατζης δεξιά, Μπεσό και Σβάρνας η διάδα στα center back, αριστερά ο Ματέος Ροντρίγκες, Γιατρούδης και Μάρτινς, Λίβιο Μαρτίνς στη μεσαία γραμμή. Δεκάρ δεξιά, Κωνσταντέλιας δεκάρι, Βρουσάη αριστερά και στην κορυφή ο Μάρκοβιτς. Για τον Ατρόμητο, Μανδάς, Κυβρακίδης, Ρισβάνης, Μιχάη, ο οποίος μένει ελεύθερος το καλοκαίρι αλλά μου ζήτησε 300 χιλιάρικα για να έρθει. Και λέω, όχι ρε φίλε, εντάξει, 300 χιλιάρικα δεν δίνω. Ταλόσα, Χαρίσης, Μάτσον, Γύρκα, Μπένι, Βαλκάρς και Βέλιο στην κορυφή. Οπότε παίζει με το βαρύ πυροβολικό του στην κορυφή ο Ατρόμητος με τον Απόστολο Βέλιο. Ξεκινάει το ματς, μακάρι να μας πάει καλά. Εν τω μεταξύ, κατά καιρούς, γενικά στις σειρές μου, λαμβάνω σχόλια του τύπου «Έλα, πόσα quit load έκανες, πόσα τι FMRTE χρησιμοποίησες». Γκολ εδώ πέρα εδώ μεταξύ ο Μπεσό, αλλά η μπάλα χτύπησε πάνω στο Μάρκοβιτς που ήταν offside, οπότε τον γκολ ακυρώνεται. Παιδες, λοιπόν, μία βόλτα στο Discord για να δείτε και τα υπόλοιπα παιδιά που παίζουν στην Ελλάδα, θα σας πείσει ότι το manager δεν είναι δύσκολο. Το manager είναι ένα παιχνίδι το οποίο επίτηδες δεν έχει δυσκολία. Βάζεις εσύ τη δικιά σου δυσκολία ανάλογα με τους στόχους που θες να πετύχεις σε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή, το να πάρω ένα πρωτάθλημα στην Ελλάδα με οποιαδήποτε ομάδα δεν είναι δύσκολο. Είναι πάρα πολύ εύκολο, διότι το AI γκελάρει. Και εσύ μπορείς να γκελάρεις. Πλέον που η match engine είναι τουλάχιστον σε μένα, είναι αρκετά σταθερή και έχω βρει και ένα σύστημα το οποίο και μου αρέσει και αποδίδει όπως απέδιδε και το περσινό, για παράδειγμα, τα πράγματα είναι εύκολα μετά από εκεί και πέρα. Τουλάχιστον για την Ελλάδα. Το θέμα σε αυτές τις σειρές από τα αλόνια στα σαλόνια που κάνω κάθε χρόνο είναι να δούμε όταν τελειώσει η σειρά πώς ευρωπαϊκά θα έχει πάρει η ομάδα. Εν τω μεταξύ, εδώ ο Βρουσάη σκοράρει ένα πολύ όμορφο γκολ, 1-0. Εν τω μεταξύ, η μπάλα πήγε λίγο σαν να μην υπάρχει βαρύτητα. Δεν έπεφτε ποτέ, αλλά το γκολ μετράει, τέλος πάντων. Λοιπόν, το θέμα στις σειρές από τα αλόνια στα σαλόνια είναι να δούμε στο τέλος της σεζόν, της χρονιάς, όταν τελειώσει η σειρά, πόσα ευρωπαϊκά θα έχουμε πάρει. Πέρσι με την νίκη Βόλου είχαμε πάρει 2. Μακάρι φέτος να έχουμε πάρει παραπάνω. Πιστεύω δεν θα έχουμε πάρει παραπάνω, θα έχουμε πάρει λιγότερα. Ελπίζω να τελειώσω τη σειρά και να έχουμε πάρει ευρωπαϊκό. Το βλέπω πιο δύσκολο φέτος τουλάχιστον. Πέρσι με την νίκη Βόλου το έβλεπα, ρε παιδί μου, κάθε χρόνο το έβλεπα να εξελίσσεται και να γίνεται ακόμα καλύτερο. Παιδιά, πέρσι με την νίκη Βόλου, όταν ανέβηκα πρώτη χρονιά, πήρα πρωτάθλημα στη Super League. Εδώ πέρα με την Καλαμάτα βγήκα τρίτος και αρχίσατε σχόλια για FMRTE και για quit load. Ποια quit load? Και στην τελική, να σας πω κάτι, 2-0 εντάξει εδώ πέρα ο Μάρκοβιτς. Τι θα κερδίσω αν κάνω quit load? Ωραία, ναι, θα είναι πιο επιτυχημένη σειρά. Τη σειρά τη βλέπετε επειδή πάει καλά η Καλαμάτα, επειδή εγώ κερδίζω και παίρνω τα πρωταθλήματα. Ίσα-ίσα. Και αν δεν πηγαίνω καλά, μπορώ να βάζω clickbait τίτλους και να σας... Και ίσα-ίσα θα μπορώ στους τίτλους να χτίζω το ενδιαφέρον περισσότερο, αν δεν πηγαίνω καλά. Και έχετε δει ότι υπήρξαν σημαντικά μάτς τα οποία τα έχασα. 3-0 ο Μάρκοβιτς εντωμεταξύ. Θα μας λείψουν τα γκολ του το καλοκαίρι, η αλήθεια είναι, όταν αποχωρήσει. Μακάρι να μπορέσουμε να τον αγοράσουμε, έστω και με δόσεις. Λοιπόν, υπήρχαν σημαντικά μάτς τα οποία τα έχασα. Πέρσι, για παράδειγμα, όταν τελείωσε η χρονιά στα play-off που πήγε ένα τρένο, είχα βγάλει στα μέσα της περσινής χρονιάς με την Καλαμάτα, είχα βάλει την public beta, στην αρχή μου είχε πάει καλά, στη συνέχεια μου μπέτωσε όλο το παιχνίδι, δεν έπαιζε καθόλου, δεν ξέρω γιατί, ενώ δεν έπαιζε καλά, αυτό εννοώ. Έβγαλα την public beta και βρήκα αυτό εδώ το σύστημα που παίζω τώρα και με βοήθησε πάρα πολύ στα play-off. Γι' αυτό πήγαμε τρένο πέρσι στα play-off. Όχι για κάποιον άλλο λόγο. Διότι είχα βγάλει την public beta, είχα επιστρέψει πίσω
την παλιά Match Engine, η οποία ναι μεν δεν ήταν καλή, χάναμε πολλές ευκαιρίες, αλλά μπαίνανε γκολ, μπαίνανε αβέρτα γκολ και γι' αυτό βγάζαμε μεγάλα σκορ. Και επειδή έπαιξα, σας λέω, με ένα σύστημα στο οποίο δεν έπαιζα στην παλιά Match Engine, ήταν αυτό εδώ με κάποιες άλλες οδηγίες. Σας είπα, το έχω κάτω στην περιγραφή, έχω κάνει κάποιες αλλαγές, είναι ενός σερβοκροάτη από το FM View και έκανα κάποιες αλλαγές. Δεν είναι 100% δικό μου το σύστημα το συγκεκριμένο. Τα άλλα που έχω κάτω είναι δικά μου, εξ ολοκλήρου. Αλλά αν παρατηρήσετε όλα τα συστήματα μεταξύ τους που έχω κάτω στην περιγραφή, είναι όλα σχεδόν ίδια. Δεν αλλάζει κάτι, δηλαδή οι οδηγίες είναι σχεδόν πάντα κοινές, άμα το παρατηρήσετε. Λοιπόν, τώρα θέλω να βγάλω τον Ιατρούδη το μεταξύ. Ποιο να βάλω, δεκάρι. Θα βάλω δεκάρι το Βρουσάι και θα βάλω αριστερά τον Μανό. Παίξει ο Μάνος, θα παίξει ο Μάνος, ναι, η side forward από εκεί πέρα, ωραία. 4-0 εντωμεταξύ τον Ατρόμητο, πολύ εύκολη νίκη και πολύ εύκολη πρόκριση κατά πάσα πιθανότητα, διότι είμαστε με το 1,5 πόδι νομίζω στην επόμενη φάση, οπότε μπράβο στην ομάδα, συγχαρητήρια για την εμφάνιση αυτή που έκανε και προχωράμε στο επόμενο μάτς. Λοιπόν, είχαμε μια εξέλιξη όπως βλέπετε εδώ πέρα με τον Δημητάρ Μητρόφσκι. Συμφώνησε με τη Βέρντερ Βρέμις, δεν συμφώνησε με εμάς δυστυχώς. Παιδιά, δείτε λίγο τι συμβόλαιο του δώσανε. 1,5 εκατομμύριο το χρόνο, για 5 χρόνια συμβόλαιο μέχρι το 28. Τον χρυσώσανε πραγματικά και του βάλαν και ρήτρα 8,75 για ομάδες σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Δεν ξέρω, μάλλον δεν παίζει δηλαδή ευρωπαϊκές διοργανώσεις η Βέρντερ. Παιδιά, εγώ μίλησα μαζί του για 300.000 συμβόλαιο. Και οι άλλοι του δώσανε 1,5 εκατομμύριο. Είναι λογικό να μην υπογράψει με εμάς. Και εντάξει, πήγε και σε ομάδα με μεγαλύτερο, πολύ μεγαλύτερο reputation από εμάς. Είναι 3,5 αστεράκια το reputation το δικό τους και το δικό μας είναι 2,5. Και επίσης, μία ακόμη εξέλιξη που ξέχασα να σας την αναφέρω είναι, πήγα και ζήτησα από τους προέδρους, από τον πρόεδρο, να μεγαλώσουμε το γήπεδο. Μου λέει ότι πρέπει να μεγαλώσουμε την οπαδική μας βάση για να μεγαλώσουμε το γήπεδο, οπότε δεν προβλέπεται κάτι τέτοιο. Και του λέω, ωραία, ξέρεις κάτι, θέλω να αγοράσετε το γήπεδο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να το μεγαλώσουμε μόνοι μας εμείς το μέλλον. Βασικά όχι ψέματα, του ζήτησα να χτίσουν καινούργιο γήπεδο στην αρχή. Αλλά μου λέει δεν μπορούμε να χτίσουμε καινούργιο γήπεδο γιατί πρέπει να μεγαλώσουμε την ομαδική μας βάση. Και του λέω, οκ, μπορείς να αγοράσεις το γήπεδο που έχουμε τώρα, που χρησιμοποιούμε, που ανήκει στο Δήμο Καλαμάτας, δεν ξέρω, στο Υπουργείο Αθλητισμού, δεν ξέρω που ανήκει, έτσι ώστε να το μεγαλώσουμε εμείς στο μέλλον. Και μου λέει, ναι, αυτό μπορούμε να το κάνουμε και στο τέλος της φετινής χρονιάς το γήπεδο θα ανήκει σε εμάς εξ ολοκλήρου, το Δημοτικό Στάδιο Καλαμάτας, με την ελπίδα να το φτάσουμε 8.000 θέσεις, έτσι ώστε κάποια στιγμή να μπορούμε να παίζουμε στην Ευρώπη στο γήπεδο αυτό και να μην πηγαίνουμε στην Παναχαϊκή, να μην πηγαίνουμε στην Τρίπολη, να μην πηγαίνουμε στην Αθήνα, να μην πηγαίνουμε από εδώ και από εκεί. Μακάρι να το καταφέρουμε, οπότε αυτό ήθελα να σας ενημερώσω. Το Δημητάρ δυστυχώς το χάσαμε, περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με Μπρούνο Πάζ και Πέδρο Μέντες. Μία ακόμα εξέλιξη ενός παίκτη που κυνηγούσαμε, του Πέδρο Μέντες, όπως βλέπετε υπέγραψε στην Πάντερμπον για 600.000 το χρόνο, για 3 χρόνια συμβόλαιο, με υψηλή ρήτρα. Η Πάντερμπον παίζει όμως στη δεύτερη κατηγορία της Γερμανίας, για να του βάλαν τέτοια ρήτρα, σωστά. Δεν καταφέραμε να τον υπογράψουμε, εμείς του δίναμε γύρω στα 250.000 περίπου του δίναμε. Οπότε επέλεξε την Πάντερμπον, η οποία και αυτή έχει μεγαλύτερο reputation από εμάς, εννοείται. Αλλά καταφέραμε και κλείσαμε τον Μπρούνο Πάζ για το καλοκαίρι, να τον έχουμε δικό μας πλέον με 200.000 συμβόλαιο. Φυσικά, εγώ έκλεισα αυτόν τον παίκτη γιατί σκέφτομαι να τον πουλήσω και να μπορέσω να βγάλω παραπάνω χρήματα από την πώλησή του, μιας και τον πήραμε ελεύθερο ουσιαστικά και τον είχαμε και 2 χρόνια δανεικό. Παρ' όλα αυτά, αφήνουμε στην άκρη τις μεταγραφές και έχουμε το μάτι με τον Ατρόμητο, όπως βλέπετε εδώ πέρα, να παίξουμε για να ολοκληρώσουμε την πρόκριση στην επόμενη φάση του κυπέλου. Πολύ δύσκολα θα αποκλειστούμε, είμαστε φαβοροί με οριακά, αλλά είμαστε με 2,5 απόδοση, 2,63 ο Άσος και 3 το Χ. Ο Άρης ο Βάτσιος είναι διαιτητής, λίγα τα εισιτήρια στο Περιστέρι, γενικότερα δεν γεμίζει ο κόσμος του Ατρομήτου το Περιστέρι, έχει αρκετά λίγο κόσμο, μόνο οι φανατικοί πάνε. Θέλουμε μία ακόμα νίκη, εννοείται, να κάνουμε το 2-2 και να πάρουμε την πρόκριση στην επόμενη φάση του κυπέλλου. Οπότε πάμε στα αποδυτήρια να ανακοινώσουμε την ενδεκάδα και τα λέμε στον αγωνιστικό χώρο για να τη δούμε και μαζί. Πάμε να δούμε ενδεκάδες λοιπόν. Μανδάς κατά τα δοκάρια για τον Ατρόμητο, Κολοβέτσιος δεξιμπακ, έμπνευση. Παίζει, το ξέρω ότι παίζει, αλλά εντάξει, δεν είναι για δεξιμπακ. Ρισβάνης, Μιχάη και
Τα λόσα Χαρίσης, Μάτσον, Γύρκα, Μπένι και Βέλτον πίσω από τον προθυμένο Βέλιο. Ο Ατρόμητος θα προσπαθήσει να κάνει ό,τι μπορεί για να πάρει την πρόκριση. Το σημερινό μάτς είναι πολύ δύσκολο, ωστόσο χρειάζεται 5 γκολ. 4 για να το στείλει παράταση, αλλά να μην δεχθεί κιόλας. Λίρατζης κατά δεξιά, κάτω από τα δοκάρια είναι ο Γεύριτς, Μπεσός, Βάρνας και Ματέος Ροντρίγκες, Μαρτίνς και Μπρούνο Πάζ στη μεσαία γραμμή, Ντεκάρ, Κωνσταντέλιας, Βρουσάη και στην κορυφή ο Μάρκοβιτς. Ξέχασα, η αλήθεια είναι να βάλω τον Τζολάκι, βασικό, βλακεία μου. Οπότε δεν πειράζει, ήθελα να του δώσω ξανά ένα μάτς ακόμα του Τζολάκη. Γενικά θέλω στο κύπελο όσο γίνεται και μας παίρνει να παίζει ο Τζολάκης λιγάκι. Το μάτς έχει ξεκινήσει, εντάξει, τυπικό είναι το μάτς, θα μπορούσα και να μην το δείξω και καθόλου. Η αλήθεια είναι διότι 0-4 είμαστε, 4-0 είχαμε κερδίσει τον πρώτο αγώνα. Οι παίχτες μας δεν νομίζω να δείξουν μεγάλη έτσι, συγκέντρωση, γιατί πολύ δύσκολα να αποκλειστούν. Εντάξει, και ο Ατρόμητος το θεωρώ δύσκολο να πετύχει 4 γκολ. Πάντως ανοίγει το σκορ στο 28 με τον Μάτσον με μια πολύ ωραία κεφαλιά και κάνει το 1-0 και θεωρητικά μπαίνει στο μάτς, εννοείται έτσι. Θέλει άλλα 3 γκολ, ποδόσφαιρο είναι, προφανώς μπορεί να γίνει αυτό, δεν είναι ότι δεν γίνεται, το έχουμε δει και άλλες φορές στο παρελθόν, αλλά νομίζω ότι η διαφορά των δύο ομάδων είναι μεγάλη, τουλάχιστον στο επίπεδο των παιχτών. Για να δούμε εδώ πέρα τον Κολοβέτσιο τώρα να γυρίζει την μπάλα πίσω στον Μανδά. Ο Μιχάη ξανά στο Μανδά, εκείνος διώχνει όπως, αλλά ο Ατρόμητος παίζει πολύ ωραίο passing game. Αλλά εμείς πέρα κλέβουμε. Ματέος Ροντρίγκες πετάει για τον Μάρκοβιτς. Τέταρτο Μάρκοβιτς απέναντι στο Μανδά. Πολύ ωραία απέκρουση του Έλληνα, του Πιτσιρικά. Και παραμένει το 1-0, με το οποίο θα πάει στο ημίχρονο στα αποδυτήρια ο Ατρόμητος. Excellent, θεωρητικά λέει ο βοηθός. Excellent είναι, διότι 1-0 κερδίζουμε, δεν πρόκειται να φάμε 4. Παρ' όλα αυτά έχω κάποια παράπονα από Κωνσταντέλια, από Βρουσάη, από Μάρκοβιτς. Θα βγάλω το Βρουσάη για να βάλω το Μάνο που θα παίξει εκεί πέρα από τα αριστερά με το δεξί του πόδι. Μπας και κάνουμε κάτι παραπάνω. Για να δούμε εδώ πέρα το φάουλ με το Χαρίση. 2-0 ο Ατρόμητος, παιδιά. 2-0 ο Ατρόμητος στο 48 και νομίζω ότι δεν έχουμε δείξει την απαραίτητη σοβαρότητα. Διότι υπάρχει ένα ημίχρονο ακόμα για να πετύχει 2 γκολ ο Ατρόμητος, να το στείλει παράταση και εκεί πέρα που ήμασταν περασμένοι στην επόμενη φάση, να παίζουμε την πρόκρισή μας στην παράταση. Δεν χρειάζεται να γίνει αυτό. Σβάρνας. Σβάρνας για τον Ματέος Ροντρίγκες και ξανά στον Σβάρνα, ο οποίος ανανέωσε τον δανεισμό του για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά, όπου και λύγει το συμβολαιό του και μάλλον θα τον πάρουμε ελεύθερο του χρόνου. Δε Καρπεντρί κάνει τα σλάλομ εκεί πέρα, πλασάρει, αλλά ο Μανδάς μαζεύει την μπάλα και το 2-0 παραμένει. Λοιπόν, πρέπει να παίξουμε λίγο καλύτερα. Πρέπει οι παίχτες μας να θελήσουν να παίξουν λίγο καλύτερα. Να παίξουν λίγο πιο σοβαρά, διότι εδώ πέρα θεωρώ ότι μπορεί να γίνει ζημιά και να κυνηγάμε να παίζουμε την πρόκριση. Λίρατζης τώρα εδώ πέρα μέσα στην περιοχή. Πολύ αδύναμα σούτ από τους παίχτες μας. Πάρα πολύ αδύναμα σούτ. Έχουμε αρκετά σούτ στο τέρμα, αλλά όλα είναι στα χέρια του Μανδά. Χωρίς να απειλήσουν ιδιαίτερα. Και χωρίς να απειληθεί και ιδιαίτερα ο Μανδάς, ο οποίος κάνει πολύ καλό ματς. Κυρίως επειδή ξαναλέω, όλα τα σούτ έχουν καταλήξει πάνω του, στα χέρια του, στην αγκαλιά του, ρε παιδί μου. Γύρκα τώρα εδώ πέρα, δίνει την μπάλα στο Μιχάη. Τα λόσα. Κλέβει ο Ντεκαρπεντρί, ο οποίος είναι εξαιρετικός. Ντεκάρ από τα δεξιά θα μπει μες στην περιοχή, θα τη φέρει στο αριστερό και αυτό στην αγκαλιά του Μανδά. Ο οποίος κάνει ίσως το καλύτερο παιχνίδι μέχρι τώρα της καριέρας του. Θα κάνουμε την αλλαγή. Θα έρθει ο Μάνος στην κορυφή θέση του Μάρκοβιτς. Θα βγει ο Μάρκοβιτς, θα έρθει ο Ντεκάρ από εδώ πέρα να παίξει με ανάποδο πόδι και θα μπει ο Όλι Χάτζη. Βασικά όχι, δεν χρειάζεται να το κάνουμε όλο αυτό. Μάρκοβιτς απλά θα βγει και θα μπει ο Πέρες. Δεν είχα δει ότι είχα και τον Πέρες στον πάγκο. Άκυρο, οπότε έτσι θα το κάνουμε. Στο 70 έχουμε φτάσει. Μένει χρόνος για τον Ατρόμητο να μας απειλήσει. Οι παίχτες μας δεν φαίνονται διατεθειμένοι να κάνουν κάτι στην επίθεση, απλά να βάλουμε ένα γκολ. Ματέος Ροντρίγκες, Μπρούνο Πάζ, ξανά Ματέος Ροντρίγκες, Λίβιο Μαρτίνς. Δίνει στον Λίρατζι, το σου του Λίρατζι κόντραρε, ο Πέρες, ο Ντεκάρ στα χέρια του Μανδά. Παιδιά, ο Μανδάς κάνει εμφάνιση μεταγραφής στο σημερινό μάτς. Εντάξει, όχι ότι, ξαναλέω, δεν έχει πιάσει τα σουτ, τα πολύ δύσκολα σουτ και τα λοιπά. Έχει πιάσει σουτ τα οποία έχουν πάει πάνω του, αλλά τα έχει πιάσει. Για να δούμε εδώ πέρα τον Ροντρίγκες, απέναντι στο Γεύριτς, κόρνερ από τους παίχτες μας και εδώ πέρα μας έλουσε κρύος υδρότας λιγάκι, μας πήγε λίγο κόψιμο. Διότι ο Ατρόμητος θα έφτανε στο 3-0 και θα ήθελε ένα γκολ για να το στείλει παράταση. Και μεγάλη ευκαιρία για μία ακόμη μεγάλη ευκαιρία για τον Ατρόμητο με τον Ριζβάνι. Και τώρα τα πράγματα είναι οριακά, μένουν λίγα λεπτά. Λιχάτζη στη θέση του Ντεκάρ. Πας και καταφέρουμε, θα απαιτήσω περισσότερα.
πολύ κακή εμφάνιση και πολύ κακή νοοτροπία από τους παίχτες μας, τους οποίους θα τους κράξουμε. Χάσαμε 2-0. Ευτυχώς που είχαμε κερδίσει 4-0 τον πρώτο αγώνα και καταφέραμε και περάσαμε. Ο Ατρόμητος ήταν εξαιρετικός. Νομίζω ότι για λίγο δεν διεκδίκησε την πρόκριση στα ίσα. Στο πρώτο μάτς δεν ήταν καλός ο Ατρόμητος, αλλά στο δεύτερο δίκαια κέρδισε. Δίκαια θα μπορούσε να είχε βάλει και 4 γκολ, πιστεύω, σε αυτό το μάτς. Οπότε, ευχαριστούμε δεν ξέρω ποιον, την Παναγία, το Θεούλη, το Χριστούλη, ποιος μας βοήθησε και περάσαμε. Περάσαμε όμως, να δούμε με ποιον θα παίξουμε στην επόμενη φάση. Πάμε να δούμε τον επόμενο μας αντίπαλο στο κύπελλο τώρα. ΑΕΚ βλέπω εδώ πέρα, Άρη, Αστέρα Τρίπολης, Όφη, Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό και ΠΑΟΚ. Οπότε έχουμε μάνι-μάνι τέσσερις ομάδες που δεν θα θέλαμε να τις συναντήσουμε τουλάχιστον στα προημιτελικά. Ας συναντήσουμε κάποια από αυτές στα ημιτελικά. Την ΑΕΚ, τον Ολυμπιακό, τον Παναθηναϊκό και τον ΠΑΟΚ. Για πάμε να κάνουμε την αυτόματη κλήρωση. Μακάρι να μας έρθει ο Αστέρας ή ο Όφη. Πρώτη-πρώτη βγήκαμε εμείς για να έχουμε όλες τις επιλογές μπροστά μας και θα τύχουμε με τον Άρη. Μέτρια κλήρωση. Ούτε καλή ούτε κακή. Μέτρια κλήρωση και νομίζω ότι θα έχουμε και ντέρμπι. ΑΕΚ ΠΑΟΚ στο προημιτελικά, σωστά. Ο Αστέρας Τρίπολης θα υποδεχτεί τον Ολυμπιακό και ο Παναθηναϊκός τον Όφη. Οπότε, νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός θα βρίσκεται στα ημιτελικά. Ο Ολυμπιακός θα βρίσκεται σίγουρα στα ημιτελικά. Το match ΑΕΚ ΠΑΟΚ θα κρυθούν πολλά πράγματα. Φυσικά όμως και στο match Καλαμάτα Άρης για να πάρουμε την πρόκριση στα ημιτελικά του κυπέλου Ελλάδος. Λοιπόν, εγώ. Για το επόμενο επεισόδιο λέω να προχωρήσω λίγο και να ξανασυντονιστούμε, να ξαναγράψουμε match εδώ κοντά στα match του κυπέλου, του προημιτελικού γύρου του κυπέλου Ελλάδος. Οπότε, τα match που θέλω εσείς να τσεκάρετε και να μου πείτε κάτω στα σχόλια ποια θέλετε να δείτε, να δούμε στο επόμενο, είναι δύο πρέπει να διαλέξετε. Ο πρώτος αγώνας με τον Άρη, ο δεύτερος αγώνας με τον Άρη, το match με τον Ολυμπιακό δεν τον βάζω γιατί το είδαμε τον Ολυμπιακό ήδη τη μία φορά στο save μας, το match με τον Παναθηναϊκό και το match με τον ΠΑΟΚ. Οπότε έχετε 4 ματσάκια να διαλέξετε δύο από αυτά. Θα είναι ένα του κυπέλου, θα είναι και τα δύο του κυπέλου, θα είναι κανένα του κυπέλου του Παναθηναϊκού και τον ΠΑΟΚ. Γιατί μετά από αυτό το επεισόδιο που θα δούμε τη Δευτέρα που έρχεται, θα πρέπει να πάμε να παίξουμε Ευρώπη. Οπότε δεν θα δούμε πολύ Ελλάδα μετά. Θα αφοσιωθούμε στην Ευρώπη αυτή καθ' αυτή. Οπότε, το επεισόδιο κάπου εδώ έφτασε στο τέλος του. Αν σας άρεσε, αφήστε ένα like, ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αυτό που σας ρώτησα. Γενικότερα, αφήστε μου feedback, αφήστε μου σχόλια, ό,τι θέλετε, απαντάω σε όλα και τα βλέπω όλα. Τσεκάρετε κάτω στην περιγραφή τα social media του καναλιού, φυσικά στο Instagram, να ακολουθήσετε όσοι δεν το έχετε κάνει ήδη, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να ανέβουμε και εκεί πέρα. Και φυσικά στο Discord, για ό,τι απορία έχετε, μπορείτε να έρθετε και να ρωτήσετε, να κάνουμε κουβεντούλα, να κάνουμε χαβαλέ και όλα καλά. Μέχρι την επόμενη φορά, να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκυριακό. Ήμουν ο Άλεξ Μόρακ και γεια σας από μένα.